Λοιπόν, γεια σας φίλοι μου. Καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Σήμερα θα ασχοληθούμε λίγο με τον κλιματισμό. Λοιπόν, εδώ έχουμε έναν συμπιεστή ο οποίος προκαλεί πρόβλημα και σήμερα θα διαγνώσουμε ποιο είναι αυτό το πρόβλημα το οποίο έχει παρουσιάσει και θα πούμε και λίγα λόγια γιατί το παρουσίασε. Λοιπόν, καταρχάς με βλέπετε εδώ με μικρόφωνο αναχείρας, το οποίο συχνά πυκνά θα κοιτάω να δω ότι γράφει, γιατί είναι παλιό και έχει ταλαιπωρηθεί δεξιά και αριστερά. Έχω βγάλει το μικρόφωνο μέσα από το στούντιο έξω, διότι εδώ αυτή τη στιγμή έχει τόσο πολύ θόρυβο ο δρόμος που αν έβαζα οτιδήποτε άλλο δεν θα με ακούγονται. Αυτή τη στιγμή τον ήχο τον γράφω πάνω στο Cubase με gate μπροστά, με κομπρέσορες, με equalizer, γιατί διαφορετικά θα ακούγατε μόνο ένα βοητό. Λοιπόν, ευτυχώς τα κουφώματα είναι αλουμινίου και δεν περνάει τίποτα μέσα από ήχο. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα Samsung 24.000 BTU συνολικής ικανότητας και στην ψήξη και στη θέρμανση, το οποίο είναι τεχνολογίας on-off. Δηλαδή είναι από τα κλιματιστικά τα οποία εμείς θέλουμε την εσωτερική θερμοκρασία να είναι 25 βαθμοί, έξω έχει 30, ήταν και μέσα 30, το βάζουμε στους 25, μόλις πιάσει τους 25 σταματάει. Ξανανεβαίνει η θερμοκρασία, ο συμπιεστής ξαναξεκινάει και είναι σταθερές οι στροφές του. Δεν είναι δηλαδή inverter το οποίο θα ξεκινήσει και ανάλογο με το τι βλέπει στο χώρο και μέσα και έξω θα προσαρμόζει τις στροφές του, θα προσαρμόζει τις στροφές του εξωτερικού ανεμιστήρα, του εσωτερικού ανεμιστήρα, θα ανοιγοκλίνει την ηλεκτρομαγνητική του εκτονοτική κτλ. Παλιό λοιπόν σύστημα Samsung 24.000 BTU τεχνολογίας on-off. Λοιπόν, τι παρουσίασε τώρα αυτό το κλιματιστικό εδώ και μου έχει κόψει τα χέρια. Έχω δίπλα ένα 12 inverter LG, το οποίο δίνει στον ίδιο χώρο ως βοηθητικό και τώρα το καημένο έχω μερικές μέρες που το έχω τσιτώσει. Φοβάμαι ότι θα το πάρω και εκείνο στο χέρι γιατί δουλεύει συνέχεια. Μέσα από εδώ είναι το στούντιο, λειτουργούν υπολογιστές, κονσόλες, πράγματα και έχουμε και ένα νότιο εδώ προς ανατολισμό. Ο ήλιος βαράει συνεχώς, δηλαδή μέσα μπορεί να πιάσει άνετα 38 βαθμούς όταν έχει έξω 30. Είναι φοβερό, είναι στα θερμοκήπιο. Λοιπόν, τι έκανε αυτό το συγκεκριμένο κλιματιστικό. Αυτό το κλιματιστικό λοιπόν, εκεί που δούλευε, ξαφνικά με το που άνοιγε ο συμπιεστής, έγινε 3-4 φορές αυτό. Μετά από 5 δευτερόλεπτα 10 έριξε το ρελέ διαφυγής του πίνακα, έριξε τη δική του ασφάλεια. Λειτουργεί αυτό με ξεχωριστή δική του ασφάλεια, 16 αμπέρ θερμικής καμπύλης ΣΕ. Άρα μπορεί αυτή η ασφάλεια να διαχειρίζεται τα υψηλά ρεύματα εκκίνησης ενός on-off συμπιεστή. Έριχνε την γενική του πίνακα στα 32 αμπέρ, πάλι θερμικής καμπύλης ΣΕ. Και έριχνε και την ασφάλεια του μετρητή στο υπόγειο, η οποία είναι πάλι θερμικής καμπύλης ΣΕ, αλλά είναι στα 40 αμπέρ. Και έριχνε και το ρελέ διαρροής. Στην επόμενη εκκίνηση αυτός ο χρόνος μειώθηκε, συνέβη δηλαδή στα 3 δευτερόλεπτα, στην επόμενη εκκίνηση έγινε στο 1 δευτερόλεπτο και μετά στις υπόλοιπες εκκινήσεις έριχνε μόνο το ρελέ αμέσως με το που ξεκίναγε ο συμπιεστής. Λοιπόν, να σας πω λίγο καταρχάς αυτό το βίντεο που απευθύνεται για να μην το βλέπετε αν δεν σας ενδιαφέρει. Αυτό το βίντεο απευθύνεται πρώτον και κύριον σε όλα τα παιδιά τα οποία σπουδάζουν σε κάποιο επαγγελματικό λύκειο και θέλουν να βγουν είτε βοηθοί ηλεκτρολόγου, είτε βοηθοί ψυχτικού και μετέπειτα να γίνουν οι άνθρωποι αρχιτεχνίτες και να μπορούν να κάνουν και εγκαταστάσεις ας πούμε κλιματιστικών μόνοι τους. Είτε στα παιδιά τα οποία σπουδάζουν σε κάποιο ΙΕΚ ψυχτικοί ή ηλεκτρολόγοι, είτε σε άτομα τα οποία είναι φίλοι του DIY και θέλουν να γνωρίζουν ή να κάνουν και μόνοι τους πράγματα. Θέλω να σας εφιστήσω την προσοχή. Επειδή εδώ μιλάμε και για καλωδίωση, μιλάμε και για ηλεκτρικό ρεύμα λοιπόν και μιλάμε και για πυκνοτές αρκετά μεγάλης χωρητικότητας, οι οποίοι ακόμη και αν έχετε αποσυνδέσει τα πάντα, υπό συνθήκες μπορούν να παραμείνουν φορτισμένοι και να σας προκαλέσουν ηλεκτροπληξία. Εάν δεν είστε πιστοποιημένοι, εάν δεν έχετε εμπειρία, αν δεν ξέρετε τι κάνετε, απολαύστε αυτό το βιντεάκι όσον αφορά τη θεωρία ας πούμε και τη γνώση και μην επιχειρήσετε να κάνετε κάτι μόνοι σας. Όποιος θέλει παιδιά να ανοίγει συσκευές και να βάζει στα χέρια του
σε σημεία τα οποία υπάρχει υψηλή τάση, υψηλή ένταση κτλ. Αναλαμβάνει ακεραία την ευθύνη, έτσι, και δεν μπορώ εγώ να τον προφυλάξω από εδώ. Αυτό που κάνουμε είναι να κάνουμε βιντεάκια, να περνάμε ωραία, να μαθαίνετε κάποια πράγματα όσοι θέλετε, εγώ να λέω αυτά που γνωρίζω και κυρίως να μπορείτε με τους συναδέλφους του τεχνικού τομέα, τους ψυχτικούς, τους ηλεκτρολόγους κτλ. Να έχετε ένα υπόβαθρο ώστε να μπορείτε να καταλαβαίνετε τι σας λένε αυτοί οι άνθρωποι. Λοιπόν, είπαμε λοιπόν ότι ο συγκεκριμένος συμπιεστής είναι από σύστημα on-off. Έτσι, άρα περιμέναμε έναν μονοφασικό συμπιεστή, όχι τριφασικό, γιατί στα inverter κλιματιστικά, ναι μεν τα περισσότερα οικιακά συνδέονται σε μονοφασική παροχή, όμως η πλακέτα του inverter μέσα αναλαμβάνει να φτιάξει 3 διαφορετικές φάσεις, ενώ στα on-off κλιματιστικά, τα οποία συνδέονται σε μονοφασική παροχή, οι συμπιεστές τους είναι μονοφασικοί. Έτσι. Αυτοί οι συμπιεστές λοιπόν, για να μπορέσουν να εκκινήσουν και να λειτουργήσουν, θέλουν 2 τυλίγματα, δεν θέλουν μόνο 1 τύλιγμα, και αποτελούνται από τα τυλίγματά τους από το κύκλωμα της λειτουργίας και το κύκλωμα της εκκίνησης. Λοιπόν, ο συγκεκριμένος εδώ τώρα συμπιεστής, θα σας έχω βάλει στο σημείο αυτό που μιλάμε και μια στατική εικόνα να δείτε λίγο το ταμπελάκι του, μας λέει ότι τροφοδοτείται από 3 καλώδια. Το ένα καλώδιο, το οποίο είναι χρώματος μαύρου που σας δείχνω εδώ, είναι το common, είναι ο κοινός δηλαδή αγωγός. Και από εκεί και πέρα έχουμε το κόκκινο καλώδιο, το οποίο αφορά το κύκλωμα run, το κύκλωμα λειτουργίας, και το άσπρο καλώδιο, το οποίο αφορά το κύκλωμα start. Στο άσπρο καλώδιο λοιπόν ενδιάμεσα είναι εκεί που παρεμβάλλεται και ο πυκνοτής εκκίνησης για τον συμπιεστή. Λοιπόν, τώρα, εάν ένα κλιματιστικό σας ρίχνει την ασφάλεια καθώς πάει να εκκινήσει, έχουμε 2 παιδιά, θα με συγχωρέσετε λίγο να φτιάξουμε λίγο το μικρόφωνο, γιατί όπως σας είπα αυτό είναι αρκετά παλιό. Ελπίζω να με ακούτε. Υπάρχει λοιπόν η εξής πιθανότητα όταν ένα κλιματιστικό σας ρίχνει μόνο την ασφάλεια. Υπάρχουν 2 πιθανότητες. Η μία είναι οπωσδήποτε να έχει πάθει βλάβη εσωτερικά ο συμπιεστής, και να ξέρετε ότι αυτοί οι συμπιεστές όταν παρουσιάσουν βλάβη εσωτερικά, επειδή είναι κλειστού τύπου, δεν επισκευάζονται, πρέπει να τους πετάξουμε και να τους αντικαταστήσουμε. Είτε υπάρχει περίπτωση να έχει καεί ο πυκνοτής εκκίνησης, οπότε το μοτέρ μένει κλειδωμένο στην ουσία ηλεκτρομηχανικά, τραβάει τα μέγιστα αμπέρ και έτσι σας ρίχνει την ασφάλεια. Οπότε, αν ένα μοτέρ μας ρίχνει μόνο την ασφάλεια και δεν μας ρίχνει το ρελέ διαρροής, και εφόσον γνωρίζουμε ότι βέβαια η εγκατάσταση είναι σωστή και υπάρχει το ρελέ διαρροής και πέφτει στις κατάλληλες ποσότητες, πάμε αμέσως να ελέγξουμε τον πυκνοτή της εκκίνησης και να δούμε εάν προκαλεί αυτό το πρόβλημα που το μοτέρ μένει ηλεκτρομηχανικά κλειδωμένο προς μία κατεύθυνση, τραβάει τη μέγιστη ένταση και μας ρίχνει την ασφάλεια. Για να το κάνουμε αυτό, θα πρέπει να αποσυνδέσουμε τον πυκνοτή από το κύκλωμα, το λιγότερο, δηλαδή ο ένας από τους 2 πόλους, να είναι floating, να είναι στον αέρα. Εάν υπάρχουν πάνω συνδεδεμένα καλώδια εδώ, τότε το πιθανότερο είναι ότι δεν θα μπορέσουμε να μετρήσουμε σωστά τη χωρητικότητά του. Εδώ ο ένας πόλος είναι στον αέρα, τον βλέπετε, τα άλλα καλώδια είναι στον ένα πόλο μόνο, στην ουσία ο πυκνοτής δηλαδή δεν είναι πάνω σε κύκλωμα, άρα μπορούμε να προβούμε αυτομάτως σε μία μέτρηση. Πάμε λοιπόν να πάρουμε το πολύμετρό μας, να το βάλουμε στην ένδειξη των Farad, για να μετρήσουμε τη χωρητικότητα. Λοιπόν, ενώνουμε λοιπόν με τον κάθε ακροδέχτη του πολύμετρού μας, ενώνουμε τον κάθε πόλο του πυκνοτή μας. Το πολύμετρο θα μετρήσει. Και τώρα συγχωρέστε με, δεν ξέρω κατά πόσο μπορείτε να το δείτε, αλλά μας βγάζει 39,8 μικροφαράδ χωρητικότητα. Ο συγκεκριμένος πυκνοτής έχει ονομαστική χωρητικότητα στα 40 μικροφαράντ, με ένα Simple 10 που δίνει ο κατασκευαστής. Είμαστε μέσα στα specs. Άρα, αν μας έριχνε μόνο την ασφάλεια, μετρώντας λοιπόν με αυτόν τον τρόπο, θα βλέπαμε και θα
λέγαμε, ο πυκνοτής είναι καμένος, τον αλλάζουμε και συνεχίζουμε. Ή ο πυκνοτής δεν είναι καμένος, άρα εδώ αυτομάτως ξέρουμε ότι έχουμε βλάβη απευθείας πάνω στο συμπιεστή και απλά κάνουμε και τις υπόλοιπες μετρήσεις έτσι, απλά για να επιβεβαιώσουμε για το sanity check που λέμε, ότι όντως είμαστε στα καλά μας και αυτά που βλέπουμε όντως συμβαίνουν, και να επιβεβαιώσουμε τη βλάβη. Λοιπόν, όπως είπαμε, εδώ ο κατασκευαστής μας δίνει τα 3 χρώματα. Το μαύρο είναι για τον κοινό ακροδέκτη πάνω στον οποίο συνδέεται ο συμπιεστής. Ο άσπρος είναι για το βοηθητικό τύλιγμα, το οποίο είναι κυρίως για να εκκινήσει ο συμπιεστής. Και ο κόκκινος ακροδέκτης είναι για το run, είναι για το κύκλωμα λειτουργίας, όσο λειτουργεί ο συμπιεστής. Εμείς λοιπόν θέλουμε να μετρήσουμε αυτές τις αντιστάσεις. Δηλαδή να μετρήσουμε ανάμεσα σε common και run, ανάμεσα σε common και start και ανάμεσα σε run και start τύλιγμα. Και οι αντιστάσεις οι οποίες θα δούμε θα μας ξεδιαλύνουν αρκετά το πεδίο ως προς το τι έχει πάθει ο συμπιεστής μας. Λοιπόν, γενικά υπάρχει μία σχέση η οποία πρέπει να τηρείται. Αν δούμε ότι δεν τηρείται σε μονοφασικούς συμπιεστές, ή κάτι δεν έχουμε κάνει καλά ή κάτι δεν έχουμε καταλάβει καλά. Και ποια είναι αυτή η σχέση? Ότι η αντίσταση RS, η αντίσταση μεταξύ του κυκλώματος run και start, πρέπει να είναι το άθροισμα των αντιστάσεων μεταξύ common και start και μεταξύ common και run. Ή να το πω διαφορετικά, αν προσθέσουμε την αντίσταση που θα βρούμε ανάμεσα στο common και στο run, δηλαδή ανάμεσα σε κόκκινο καλώδιο και σε μαύρο καλώδιο, και αν προσθέσουμε αυτή την αντίσταση με την αντίσταση μεταξύ common και start, δηλαδή μαύρου κοινού αγωγού και άσπρου αγωγού για το συγκεκριμένο εδώ air condition, σε άλλο air condition μπορεί να είναι διαφορετικά τα χρώματα, έτσι. Για το τύλιγμα το βοηθητικό της εκκίνησης, θα πρέπει να μας βγάλουν μια μεγαλύτερη τιμή, η οποία θα είναι η αντίσταση που θα μετρήσουμε ανάμεσα σε run και start. Δηλαδή ανάμεσα στο κόκκινο και στον άσπρο ακροδέκτη για αυτό το air condition, δηλαδή για το τύλιγμα λειτουργίας και το τύλιγμα της εκκίνησης. Γενικά η αντίσταση η οποία αφορά η ευρεθήσα τιμή μεταξύ κοινού ακροδέκτη και start, δηλαδή common και άσπρου καλωδίου για αυτό το κλιματιστικό, δηλαδή κοινού αγωγού και βοηθητικού τυλίγματος, είναι μερικές φορές μεγαλύτερη από την αντίσταση που βλέπουμε μεταξύ κοινού ακροδέκτη και run τυλίγματος, του κύριου τυλίγματος δηλαδή λειτουργίας. Τώρα αυτά δεν μπορώ να σας πω ότι είναι 4 φορές ακριβώς μεγαλύτερη, 5, γιατί παίζει από συμπιεστή σε συμπιεστή. Πάντως η υγιής σχέση είναι αυτή που βλέπετε εδώ. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν τώρα τις μετρήσεις μας. Πάμε δηλαδή να δούμε τα τυλίγματα αρχικά μεταξύ τους τι παρουσιάζουν. Παίρνουμε λοιπόν το πολύμετρο, το βάζουμε στην μέτρηση αντίστασης και πάμε να κάνουμε την πρώτη μέτρηση. Πάμε να μετρήσουμε μεταξύ του κοινού ακροδέχτη, του μαύρου, του common και του run. Δηλαδή resistor που αφορά common and run, έτσι. Λοιπόν, είχα βρει 0,8 πριν. Για να δούμε, λογικά το ίδιο πρέπει να βρούμε. Απλά τι γίνεται, παιδιά? Σε ένα καμένο συμπιεστή, οι αντιστάσεις μπορεί να μεταβάλλονται ακόμη και εκεί που κάθεται, λόγω της ανόδου και της καθόδου της θερμοκρασίας του περιβάλλοντος. Λοιπόν, ενώνω λοιπόν εδώ από κάτω τον μαύρο αγωγό με τον κόκκινο αγωγό, τον κοινό δηλαδή ακροδέχτη, με το κύκλωμα λειτουργίας και μου βγάζει 0,9 ohm. Εντάξει, πριν εγώ 0,8. Είχα μετρήσει 0,8 και το έγραψα λοιπόν εδώ. Πάμε τώρα να μετρήσουμε αντίσταση μεταξύ του κοινού ακροδέχτη, του common, μαύρο δηλαδή καλώδιο, και του start, που για αυτό το air condition εδώ είναι άσπρο. Ξαναλέω, τα χρώματα δεν είναι απόλυτο να είναι ίδια σε όλα τα κλιματιστικά. Λοιπόν, για πάμε να μετρήσουμε να δούμε. Μεταξύ λοιπόν είπαμε άσπρου και μαύρου. Άρα βάζω εδώ λοιπόν τη μία ακίδα του πολύμετρου και πάω ξανά να χωθώ εδώ από κάτω να μετρήσουμε τον μαύρο ακροδέχτη.
Και τι μας λέει το πολύμετρο? Μας λέει 4,4 ohm. Αν το βλέπετε κι εσείς, περίπου όσο βρήκα δηλαδή και πριν που έκανα τη μέτρηση. Και τώρα πάμε να μετρήσουμε ως προς τα τυλίγματα μεταξύ τους και το τελευταίο ζεύγος που είναι run και start. Δηλαδή κόκκινο αγωγό για το κύκλωμα, για το τύλιγμα της λειτουργίας και start τον άσπρο αγωγό για το τύλιγμα της εκκίνησης. Πάμε λοιπόν να ενώσουμε εδώ και να δούμε τι μας βγάζει το πολύμετρο. Μας βγάζει εδώ 5,2 ohm, 5,3, πριν είχα βρει 5. Είναι παιδιά και κατά πόσο καλά εφάπτονται οι ακροδέκτες σας, να ξέρετε. Τώρα θα μου πείτε, Δημήτρη, άμα κάνουμε την πρόσθεση 0,8 και 4,4 δεν μας βγάζει ακριβώς 5,1 που βγαίνει εδώ. Πάντως είμαστε πάρα πολύ κοντά σε αυτό που θα έπρεπε να μετρήσουμε. Άρα τι συμπεραίνουμε? Συμπεραίνουμε ναι μεν ότι έχουμε πρόβλημα στο CBST, γιατί έχουμε ελέγξει την εσωτερική μας γραμμή. Παρ' όλα αυτά μας ρίχνει και ασφάλεια, μας ρίχνει και το ρελέ διαρροής. Αλλά αυτό δεν αφορά τα τυλίγματα μεταξύ τους. Όταν βλέπουμε ότι πέφτει και το ρελέ διαρροής θα πέσει, παιδιά, πότε? Θα πέσει όταν ενωθεί η φάση με τη γείωση, άρα θα υπάρξει διαρροή. Ή καμιά φορά, αν το ρελέ είναι ευαίσθητο και υπάρχουν και φορτία στην εγκατάσταση, θα πέσει ακόμη και να ενωθεί ο ουδέτερος με τη γείωση. Λοιπόν, άρα πάμε να κάνουμε και τις τελικές μας μετρήσεις και να δούμε τι κάνουν όλα αυτά τα τυλίγματα, γιατί μεταξύ τους λειτουργούν εντάξει. Ως προς τη γείωση όμως, εδώ ψηλιαζόμαστε ότι θα βρούμε πλέον το πρόβλημα. Και τι κάνουμε? Πιάνουμε να μετρήσουμε ένα-ένα αυτά τα τυλίγματα ως προς τη γείωση. Γείωση που θα βρούμε? Ο CBSTs ο ίδιος είναι γειωμένο το κέλυφός του πάνω στους χαλκοσωλήνες της αναρρόφησης και της κατάθλιψης, παιδιά. Έτσι. Άρα, αν εγώ εισάγω τον έναν ακροδέχτη του πολύμετρού μου να πιάσω τον μαύρο ακροδέχτη και πάω και ακουμπήσω πάνω στο χαλκοσωλήνα, αυτομάτως κλείνω κύκλωμα. Και τι βλέπουμε εδώ στο πολύμετρο? Στο πολύμετρο βλέπουμε μία τιμή η οποία παίζει και όλες τρελά, γιατί κουνιούνται τα καλώδια. Παιδιά, θα με συγχωρέσετε, αλλά δεν έχω άλλο τρόπο τώρα να σας το δείξω στην κάμερα. Βλέπουμε μία τιμή 13,25 κιλο ohm. 13.000 δηλαδή ohm. Βλέπουμε αυτομάτως λοιπόν ότι από τον κοινό ακροδέκτη, που είναι ο μαύρος, ως προς τη γείωση, έχουμε, παιδιά, διαρροή. Και γιατί έχουμε διαρροή? Έχουμε διαρροή διότι θα έπρεπε να δούμε μία αντίσταση της τάξης πάρα πολλών MΩ ή ακόμη και ασυνέχεια κυκλώματος. Δηλαδή ανοιχτό κύκλωμα. Να μας βγάλει over limit το πολύμετρο, όπως είναι τώρα που δεν μετράει τίποτα. Άρα αμέσως βλέπουμε ότι όσον αφορά τον κοινό αγωγό έχουμε σφάλμα ως προς τη γείωση. Πάμε να μετρήσουμε και τους άλλους δύο. Πάμε να μετρήσουμε από το τύλιγμα της εκκίνησης πάνω στη γείωση. Βλέπουμε πάλι μία τιμή στα 13,24 κιλο ohm και πάμε να μετρήσουμε και από τον ακροδέχτη εδώ του τυλίγματος λειτουργίας πάλι ως προς τη γείωση. Βλέπουμε λοιπόν και εδώ μία τιμή να σταθεροποιηθεί 13,25 κιλο ohm, 13.000 ohm. Αμέσως λοιπόν έχουμε τα κακά μαντάτα ότι ο CBSTs μας έχει βλάβει στις μονώσεις των τυλιγμάτων ως προς τη γείωση. Και βέβαια αυτό είναι, θα ήταν αναμενόμενο και πριν το μετρήσω, γιατί μας έπεφτε και το ρελέ. Έτσι, δεν έπεφτε μόνο η ασφάλεια. Θα μου πεις τώρα, Δημήτρη, αν πάμε να εφαρμόσουμε αυτή την τιμή που βρήκες πάνω στο νόμο του Ohm, για να δούμε λίγο τι θα δούμε. Ο νόμος του Ohm, παιδιά, τι μας λέει? Ότι αν θέλουμε να λύσουμε ως προς I, δηλαδή να βρούμε την ένταση, θα πρέπει να διαιρέσουμε την τάση δια την αντίσταση. Έτσι, την τάση λειτουργίας που λειτουργεί ανακύκλωμα ως προς την ευρεθήσα αντίσταση που έχουμε μετρήσει. Άρα, αν λύσουμε ως προς I, 230 volt στα οποία λειτουργεί ο συγκεκριμένος CBSTs μας, προς εγώ πριν είχα μετρήσει πάλι και είχα βρει μια διαφορετική τιμή. Επειδή ο CBSTs έχει κάψει τη μονοσή του, παιδιά, και η θερμοκρασία ανεβαίνει, πέφτει, ανάλογα και το πότε θα μετρήσετε, δεν θα βρείτε ακριβώς την ίδια αντίσταση. Εγώ είχα μετρήσει 12.008 ohm. Αν διαιρέσουμε λοιπόν 230 δια 12.008 ohm, βρίσκουμε ότι το I, δηλαδή τα αμπέρ μας, είναι 0,019. Δηλαδή έχουμε 19 mA διαρροή
ως προς τη υγείωση. Γι' αυτό λοιπόν και πέφτει το ρελέ, διότι το ρελέ διαφυγής βάσει των προτύπων του ΕΛΟΤ πρέπει να πέσει πριν προλάβει να σχηματιστεί ένταση σφάλματος μεγαλύτερη από τα 30 mA, δηλαδή 0,03 του αμπέρ, ώστε να μην δεχτεί κάποιος άνθρωπος μεγαλύτερη ένταση από αυτήν που έχουμε βρει ότι μάλλον θα δεσκαπουλάρει και θα ζήσει εάν προλάβει το ρελέ και κόψει πριν σχηματιστούν 30 mA. Τα ρελέ βέβαια δεν περιμένουν να δουν ακριβώς 30 mA και 10 mA να δουν και 15 θα πέσουν. Και θα πέσουν και σε 10 με 20 μιλισεκόντ. Θα πέσουν δηλαδή πάρα πολύ γρήγορα, ώστε να προλάβουν και ο άνθρωπος να μην δεχτεί μεγάλη ένταση, αλλά και να μην τη δεχτεί για μεγάλο χρονικό διάστημα. Οπότε τα 0,019 του αμπέρ, τα 19 mA, είναι ικανά λοιπόν αυτή η διαρροή να μας ρίξει το ρελέ διαφυγής. Θα μου πείτε τώρα, πολύ ωραία τα λες Δημήτρη, αλλά εσένα δεν σου έπεσε μόνο το ρελέ, έπεσε και η 16 αποκλειστική ασφάλεια του συγκεκριμένου air condition, έπεσε και η 30 του πίνακα και έπεσε και η 40 του μετρητή. Και μάλιστα και οι τρεις αυτές ασφάλειες είναι θερμικής καμπύλης σε. Εάν η ένταση που πέρασε, πέρα από την ένταση που θα τράβαγε ο συμπιεστής στην εκκίνηση, άντε και τα 19 mA, λογικά οι ασφάλειες έπρεπε να κρατήσουν. Και εδώ, παιδιά, έρχεται η σημασία της μετρήσεως της αντίστασης μόνωσης ενός κινητήρα ή και μιας εσωτερικής εγκατάστασης με μέγκερ και όχι με ένα πολύμετρο. Για όσους δεν ξέρουμε, παιδιά, τι είναι το μέγκερ? Το μέγκερ είναι ένα όργανο το οποίο λέγεται μέγκερ γιατί διότι βγαίνει από τις δύο λέξεις megaohm και η άλλη λέξη meter, δηλαδή ένας μετρητής ο οποίος μετράει σε κλίμακα αντιστάσεων megaohm και πάνω, έτσι. Δηλαδή όχι χιλιάδες ohm, αλλά πάμε σε εκατομμύρια, ίσως και δισεκατομμύρια ohm αντίσταση, gigaohm. Πήραν λοιπόν αυτές τις δύο λέξεις, το megaohm και το meter, και το megaohmeter, και το κάνανε μέγκερ. Το μέγκερ λοιπόν ήταν από τα παλιά μέγκερ τα οποία είχαν μέσα μια μανιβέλα στην οποία περιστρέφαμε, ήταν από τα καινούργια ηλεκτρονικά μέγκερ που βγάζουν αξιόπιστες εταιρείες όπως η Fluke και άλλες. Τι κάνουνε? Δεν στέλνουν μια υποδιέρεση του volt που στέλνει το πολύμετρο για να μετρήσει την αντίσταση. Τα πολύμετρα είναι καλά για να μετράμε ηλεκτρονικά κυκλώματα, να μετράμε μια αντίσταση 3,3 kΩ σε μια πλακέτα δηλαδή που την αφαιρέσαμε, να δούμε αν η τιμή της είναι αυτή, αν έχει υποβαθμιστεί ή κάτι άλλο συμβαίνει. Όταν θέλουμε να μετρήσουμε την αντίσταση μόνωσης ενός κινητήρα ή μιας εγκατάστασης, το πολύμετρο δίνοντας αυτά τα πολύ λίγα volt, μπορεί να είναι μιλιβόλτ ή ακόμη και μικροβόλτ, αυτή η τάση δεν είναι ικανή να σπάσει τη μονοτική συμπεριφορά μιας κακής μόνωσης και εσφαλμένα μας δίνει μια τιμή αντίστασης η οποία δεν είναι πραγματική. Αν εφαρμόζαμε ένα μέγκερ επάνω, το οποίο θα έδινε 500, ακόμη καλύτερα 1000 βολτ για να κάνει την μέτρηση, εκεί η αντίσταση που είναι φαρμένη εσωτερικά στα τυλίγματα και έτσι χάνεται το ρεύμα από τη φάση ως προς τη γείωση, θα μας έδειχνε ότι η αντίσταση μόνωσης καταραίει δραματικά, δηλαδή από μερικά κιλοόμ θα πηγαίναμε σε μερικές δεκάδες ή ακόμη ίσως και 0 ohm. 0 ohm αντίσταση σημαίνει ότι όσο ρεύμα μπορεί να μας δώσει ο τοπικός ή μετασχηματιστής του ΔΔΕ θα περάσουν από μέσα. Οπότε γι' αυτό και δεν ρίχνει μόνο το ρελέ, αλλά ρίχνει και τις ασφάλειες, οι οποίες μάλιστα είναι και θερμικής καμπύλης σε. Άρα λοιπόν σκεφτείτε τώρα ένα εργοστάσιο το οποίο έχει ανακατασκευάσει ένα μοτέρ 50 kW, το οποίο ζυγίζει μερικούς τόνους, έτσι, και πιάνει μερικά τετραγωνικά και θέλει γερανό, να το μέτραγε μόνο με το πολύμετρο, να έλεγε δεν βλέπω ασυνέχεια, βλέπω 0, τίποτε, δεν βλέπω κάποια αντίσταση, άρα το μοτέρ μου είναι καλό, να το έπαιρνε γερανός, να το πήγαινε σε μια επισκευαστική ζώνη, ας πούμε, που έχουν κρένια, μεγάλα κρέινες, μεγάλους γερανούς κτλ, οτιδήποτε, και να το συνδέανε και να είχαν σφάλματα ως προς τη γείωση. Ποιος θα κάτσει να πληρώσει μετά, να γυρίσει το μοτέρ πίσω να ξαναλυθεί. Οπότε οι κατασκευαστές και οι ανακατασκευαστές
των μοτέρ μετράνε πάντα την αντίσταση μόνωσης με μέγκερ. Επίσης, μέσα σε μια εσωτερική εγκατάσταση, παραδείγματος χάρη παλιές μονοκατοικίες ή και πολυκατοικίες, που οι ηλεκτρολόγοι τότε βάζανε τα λεγόμενα πάνινα καλώδια. Ίσως κάποιοι πιο μεγάλοι σε ηλικία και από μένα να τα έχετε δει. Τώρα όσο είστε πιο μικροί και φυτάτε τώρα σε πάλ και τα λοιπά, σπάνια θα τα συναντήσετε. Θέλουμε εκεί να κάνουμε μία μέτρηση ότι η μόνωση σε κάθε αγωγό είναι σωστή και με τα χρόνια δεν έχει καταρρεύσει. Με το πολύμετρο δεν μπορεί να βγει ασφαλής τιμή. Εδώ λοιπόν έρχεται η σημασία του μέγκερ. Έτσι. Και πάμε τώρα να πούμε λίγα λόγια. Εφόσον είδαμε λοιπόν και γιατί πέφτει η ασφάλεια και εντοπίσαμε ποια είναι η βλάβη λοιπόν, έστω και με πολύμετρο, είδαμε λοιπόν ότι ο συμπιεστής έχει καταστρέψει την μόνωσή του ως προς τη γείωση. Πάμε να πούμε τι μπορούμε να κάνουμε με αυτό το... όπως είπα, πρέπει όταν μετράμε τα κυκλώματα να είναι στον αέρα. Παιδιά, ούτε πυκνοτή μπορεί να μετρήσουμε χωρητικότητα, ούτε το μοτέρ με όλα τα καλώδια συνδεδεμένα. Πρέπει να σπάσουμε το κύκλωμα, αλλιώς θα μετράμε σφάλματα. Τι μπορούμε να κάνουμε? Αυτό που μπορούμε να κάνουμε τώρα τι είναι? Εδώ βλέπουμε δίπλα στο συμπιεστή το λεγόμενο accumulator. Είναι ένας συγκεντρωτήρας εδώ μέσα που τι κάνει? Αφενός μεν έχει για τα inverter χρησιμοποιείται γιατί τα inverter κλιματιστικά, όχι αυτό, τα inverter μπορούν να δουλεύουν οριακά δηλαδή από τον κατασκευαστή τους, έτσι, στο να τραβήξουν αντί ατμό, να τραβήξουν υγρό ψυκτικό μέσο και να κάνει υδραυλικό πλήγμα ο συμπιεστής. Το accumulator φυλάει ακριβώς το μοτέρ, συγκεντρώνοντας εδώ μια ποσότητα ώστε να μην το αφήσει να τραβήξει απευθείας υγρό φρέον. Και κυρίως αυτό που κάνει τι είναι με μια διάταξη σωληνώσεων και μιας σίτας, ένα φίλτρο μεταλλικό σαν σίτα ας πούμε, αυτό που κάνουν είναι να εξαερώνουν ας πούμε το υγρό ψυκτικό μέσο που μπορεί από λάθος να φτάσει στο συμπιεστή και να μπαίνει πάντα σε αέρια μορφή. Ο συμπιεστής θέλει να συμπιέζει πάντα αέριο ψυκτικό μέσο και όχι υγρό. Αλλιώς θα δημιουργηθεί υδραυλικό πλήγμα, υδραυλική συμπίεση. Ό,τι θα γινόταν και σε ένα κινητήρα εσωτερικής καύσης, εάν περνάγανε νερά, παραδείγματος χάρη, μέσα στο κύλινδρο σε μεγάλη ποσότητα τη στιγμή που ο κινητήρας λειτουργούσε. Το accumulator πάει μαζί με το συμπιεστή, άρα αυτομάτως αν εδώ αποκολληθεί αυτή η χαλκοσωλήνα, έτσι, και αποκολληθεί και είτε εδώ πριν ή μετά το muffler, αυτό στην ουσία καμιά φορά μπορεί να έχει μέσα και μια σίτα, συνήθως δεν έχει. Συνήθως είναι ένας χώρος ο οποίος τι κάνει? Δουλεύει σαν buffer, ώστε καθώς ο συμπιεστής συμπιέζει να μην γίνονται παλμικές οι τάσεις που αποκτά το ψυκτικό μέσο καθώς κινείται το φρέον μας. Μπορεί να ξεβιδωθεί δηλαδή από κάτω εδώ που είναι τα silent blocks, να βγει και να μπει ένας άλλος, είτε μεταχειρισμένος είτε κάποιος ο οποίος γνωρίζουμε ότι δεν έχει ταλαιπωρηθεί πολύ στη ζωή του. Όταν όμως αλλάζουμε συμπιεστή σε ένα air condition, ο οποίος μάλλον δεν κάηκε και ξαφνικά, αλλά έκανε μερικές εκκινήσεις μέχρι να καταρρεύσει τελείως, υπάρχει περίπτωση η μόνωση των τυλιγμάτων, η οποία βρίσκεται σε επαφή με το ψυκτικό μέσο και με τα λάδια του, να έχει προλάβει να κυκλοφορήσει ως καρβουνίλα και να μας μολύνει και το εξωτερικό στοιχείο και το εσωτερικό, αλλά το πιο σημαντικό απ' όλα είναι να μας μολύνει σε αυτά τα air condition, τα παλιά, που δεν έχουν ηλεκτρομαγνητική βαλβίδα εκτονωτική, αλλά έχουν είτε τριχοειδή σωλήνα είτε το λεγόμενο orifice, το οποίο είναι μια συστολή στην ουσία ελεγχόμενης διαμέτρου. Υπάρχει περίπτωση να μας μολύνουν τον τριχοειδή σωλήνα ή το orifice, να έρθει ψυκτικός, να βγάλει το συμπιεστή, να ξεπλύνει με άζωτο ας πούμε το κύκλωμα, να βάλει τον καινούργιο συμπιεστή, να κάνει κενό, να συμπληρώσει και με ψυκτικό μέσο και μετά να βουλώσει το τριχοειδής. Οπότε, αν ακούσετε τον ψυκτικό σας να σας λέει ότι ξέρετε κάτι, θα πρέπει να αλλάξουμε και τον τριχοειδή σωλήνα ή και το orifice, παραδείγματος χάρη, εφόσον θα αλλάξουμε συμπιεστή, μην θεωρήσετε ότι ο ψυκτικός προσπαθεί να βρει τρόπο να σας φάει τα λεφτά. Εγώ, επειδή δεν είμαι ψυκτικός, δεν έρχομαι να κάνω ούτε επισκευή, ούτε εγκατάσταση, ούτε συντήρηση σε κάποιο το σπίτι. Δηλαδή, στην ουσία, άλλους τώρα διαφημίζω, αλλά παρόλα αυτά σας λέω την αλήθεια. Δεν θέλει να σας φάει τα λεφτά άνθρωπος, να σας πει ότι ξέρετε κάτι, καλού κακού, να αλλάξουμε και τον τριχοειδή, μήπως τον βουλώσει η καρβουνίλα που πρόλαβε να διασπαρεί μες στο κύκλωμα όσο δούλευε το μηχάνημα.
Ναι, ασφαλώς θα πληρώσετε παραπάνω, αλλά είναι μια καλή ιδέα ώστε το μηχάνημά σας να μην παρουσιάσει βλάβη την επόμενη ώρα ή την επόμενη εβδομάδα ξανά. Από εκεί και πέρα, τώρα εντάξει δεν χρειάζεται να μιλήσουμε για τις τεχνικές συγκόλλησης. Όσα παιδιά σπουδάζετε είτε ως βοηθή από ΕΠΑΛ είτε σε ΙΕΚ κτλ. Θα ξέρετε πολύ καλά και από τους ψυχτικούς σας που σας μαθαίνουν και από τους καθηγητές σας και τους δασκάλους σας ότι περνάμε μια πίεση ελαφρά με άζωτο μέσα στο κύκλο μας ώστε να αποφεύγουμε οξυδώσεις στη μέσα μεριά και κολλάμε με ασετιλίνη και οξυγόνο και με ασημοκόλληση, δεν κολλάμε δηλαδή με τα φλάξ που βάζουμε στους χαλκοσωλήνες εσύντρευσης, διότι αυτή η οξύδωση που θα σχηματιστεί εσωτερικά μέσα στις σωληνώσεις θα είναι αυτή η οποία θα επιχειρήσει να καταστρέψει τις μονώσεις των τυλιγμάτων του καινούριου συμπιεστή που θα εγκαταστήσουμε. Από εκεί και πέρα, πάμε να δούμε τώρα πώς καίγεται ένας συμπιεστής. Γιατί αυτός ο συμπιεστής έφτασε να καεί. Λοιπόν, αυτό το κλιματιστικό είχε αγοραστεί το 2007 και είχε παραμείνει για πάνω από 18 χρόνια μέσα στο κουτί του. Εγώ ήθελα να το εγκαταστήσω σε ένα εξοχικό που έχω και το είχα αγοράσει τότε που στην ουσία αυτά τα κλιματιστικά τελειώνανε πια από την αγορά και πλέον βγαίνανε μόνο τα inverter σε μια πάρα πολύ καλή τιμή. Ο λόγος που ήθελα να βάλω στο εξοχικό κλιματιστικά τα οποία δεν είναι inverter είναι γιατί δυστυχώς τα inverter μηχανήματα, επειδή έχουν και εξωτερική πλακέτα σε αυτό εδώ το σημείο, καμιά φορά προσπαθούν και καταφέρουν και περνάνε μέσα αράχνες, σαύρες, αμιαμίδια, διάφορα άλλα έντομα και βραχυκλώνουν τις πλακέτες. Ένα κλιματιστικό το οποίο δεν έχει πλακέτα στην εξωτερική μονάδα, δεν έχει και κάτι να το βραχυκλώσει. Και το είχα πάρει για εκεί. Τέλος πάντων, εκεί βάλαμε κάποια άλλα συστήματα, αυτό μας είχε μείνει στο κουτί. Το είχα εγκαταστήσει εγώ ίδιος σε αυτόν εδώ το χώρο. Δεν έχει δουλέψει πάνω από 2 χρόνια. Πώς όμως θα μου πείτε, κατάφερε και κάηκε. Πρώτον, για να καεί ένας συμπιεστής ή πρέπει να έχετε τραβήξει λαχείο, να υπάρχει κάποια αστοχία υλικού στις μονώσεις εντός του από το εργοστάσιο. Εγώ δεν πιστεύω ότι ήταν αυτός ο λόγος. Ο δεύτερος τρόπος να καεί ένας συμπιεστής είναι το να είναι πάρα πολύ παλιός, ακόμη και αν δεν δουλεύει, ακόμη και αν δεν λειτουργούσε, όπως αυτός εδώ. Και σιγά σιγά τα λάδια που βρίσκονται μέσα στο ψυκτικό μέσο να αρχίσουν να διαβρώνουν τις μονώσεις των τυλιγμάτων. Θα μου πείτε γιατί δεν γίνεται κενό στο εργοστάσιο πριν μπει το ψυκτικό μέσο. Να, βεβαίως γίνεται κενό, αλλά παιδιά πάντα θα υπάρχει μια υγρασία μέσα στο κύκλωμα και είτε το air condition δουλεύει είτε όχι, αυτή η υγρασία οξυδώνει σιγά σιγά τα λάδια του ψυκτικού μέσου και αυτά με τη σειρά τους οξυδώνουν την μόνωση των τυλιγμάτων του συμπιεστή. Και το τρίτο πράγμα, το οποίο εμένα είναι συνδυασμός του νούμερο 2 και του νούμερο 3, δηλαδή η παλαιότητα και το νούμερο 3, είναι το μηχάνημά σας για κάποιο λόγο να αρχίσει να χάνει ψυκτικό μέσο. Όταν εγώ το εγκατέστησα αυτό εδώ το μηχάνημα, με την αντλία καινού που κατέχω εγώ για δική μου προσωπική χρήση, αλλά και με το Micron Gauge, είχα κατεβάσει κενό σχεδόν στα 150 παιδιά microns. Το οποίο κενό διατηρήθηκε για μία ώρα κάτω από 500 microns, δηλαδή δεν υπήρχε διαρροή. Και μάλιστα όταν άνοιξα πλέον τις βάνες και το έβαλα σε λειτουργία, με ένα άλλο βιντεάκι που σας έχω ανεβάσει εδώ στη λίστα των κλιματιστικών, επειδή αυτό το κλιματιστικό είναι on-off και με τη μέθοδο του Superheat μπορούμε άριστα να μετρήσουμε για εκείνες τις συνθήκες που τρέχει το μηχάνημα, που αυτό είναι δύσκολο να το κάνουμε στα inverter έως εκατόρθωτο, μπορούμε να μετρήσουμε χωρίς να ανακτήσουμε το ψυκτικό μέσο, να το ζυγίσουμε και να το επαναεισάγουμε ότι έχουμε τη σωστή ποσότητα. Δούλευε μια χαρά. Όμως άρχισε να χάνει φρέον. Και από πού άρχισε να χάνει φρέον? Άρχισε να χάνει φρέον από τη βαλβίδα πλήρωσης αρχικά, εδώ κάτω. Είναι η βαλβίδα που μοιάζει με αυτοκίνητο, έτσι, η Schrader Valve, η οποία από εκεί κάνουμε κενό, από εκεί κάνουμε συμπλήρωση, από εκεί κάνουμε τα πάντα. Αλλά έχανε λίγο. Δηλαδή, όταν εγώ υποψιάστηκα ότι το μηχάνημα αρχίζει και λειτουργεί χωρίς φρέον, και θα σας πω από πού το κατάλαβα, και έψαξα να βρω εξωτερική διαρροή, δεν βρήκα από πουθενά να χάνει πέρα από τη βαλβίδα, η οποία μέσα σε 10 λεπτά, τόσο πολύ χρόνο δηλαδή, άντε να πέταγε μια φυσαλίδα όταν εφάρμοζα επάνω διάλειμμα με σαπούνι. Να πω κάτι άλλο. Γενικά δεν θέλουμε να πετάμε πάνω στους χαλκοσωλήνες διάλειμμα με σαπούνι. Υπάρχουν ειδικά υγρά τα οποία δεν τους οξυδώνουν. Αλλά εντάξει, τώρα πάνω στη βαλβίδα δεν πειράζει, ούτως ή άλλως σκόπευα να την αλλάξω. Και έβλεπα ότι σε 10 λεπτά πέταγε μια πολύ μικρή φυσαλίδα.
Δυστυχώς όμως δεν έχανε μόνο από εκεί το μηχάνημα. Βέβαια φταίω εγώ, διότι το κατάλαβα ότι δουλεύει χωρίς αρκετή ποσότητα ψυκτικού μέσου και το άφηνα να δουλεύει, γιατί δυστυχώς δεν μπορούσα να κάνω κάτι άλλο για εκείνους τους μήνες. Ήταν οι ώρες μου τόσο πολύ περίεργες που δεν μπορούσα να φωνάξω ένα ψυκτικό να βάλει φρέον, γιατί ξέρετε το φρέον δεν μπορεί να το εμπορεύεται ο καθένας, ούτε να τα αγοράζει ο καθένας. Πρέπει να έχεις πιστοποίηση διαχείρισης φθοριούχων αερίων. Γιατί το φρέον όταν διαρρέει στην ατμόσφαιρα συμβάλλει στο φαινόμενο της εμφάνισης του θερμοκηπίου, κάτι το οποίο δεν το θέλουμε, και οι ψυκτικοί που έχουν σπουδάσει και έχουν πάρει και αυτή την πιστοποίηση, το πιστοποιητικό, μπορούν να αγοράζουν ελεύθερα. Οι ώρες μου ήταν τόσο περίεργες που δεν μπορούσα δηλαδή να φέρω ψυκτικό να συμπληρώσει φρέον και να αλλάξουμε τη βαλβίδα, αλλά και να γινότανε αυτό, πάλι παιδιά ο συμπιεστής θα καιγότανε. Για ποιο λόγο? Διότι εδώ πάνω που είναι οι τρεις ακροδέχτες του συμπιεστή στο καπέλο του, μπαίνει ένα καπάκι το οποίο λειτουργεί ως προφυλακτικό των καιρικών συνθήκων. Δεν ξέρω τώρα κατά πόσο μπορεί να το πιάσει η κάμερα αυτό το καπάκι. Μάλλον δεν θα το πιάσει. Για να προσπαθήσω να εστιάσω. Θα παρατηρήσετε ότι εδώ σε κάποιο σημείο που γυαλίζει υπάρχει μια υγρασία. Δεν ξέρω αν τη βλέπετε, εκεί που τα γράμματα, εδώ, κοντά σε αυτό εδώ μου το δάχτυλο, υπάρχει μια υγρασία πάνω στο καπάκι. Λοιπόν, και τι σημαίνει αυτή η υγρασία? Αυτή η υγρασία, όταν άνοιξα εγώ το μηχάνημα, δεν ήταν μόνο στο καπάκι εσωτερικά, ήταν και γύρω-γύρω πάνω στο κεφάλι του συμπιεστή. Εγώ του έριξα λίγο brake cleaner για να το καθαρίσω. Τι ήταν αυτό, παιδιά? Ήταν λιπαντικό μέσα το οποίο κυκλοφορεί μαζί με το ψυκτικό υγρό. Το λάδι για τους συμπιεστές κυκλοφορεί μαζί με το φρέον, έτσι. Λοιπόν, και όσο επιτοπλίστων θέλουμε να παραμένει στο συμπιεστή. Γι' αυτό και θα δείτε ότι οι ψυκτικοί, όταν βάζουν την εξωτερική μονάδα πολύ ψηλότερα από την εσωτερική, δημιουργούν και μια ελαιοπαγίδα ώστε να μην μείνουν τα λάδια στη μέσα μονάδα και ο συμπιεστής έξω ξεραθεί, υπερθερμανθεί και κολλήσει και καεί. Αυτό λοιπόν που ήταν πάνω στο καπέλο του συμπιεστή ήταν οι υπολείμματα λιπαντικού από το ψυκτικό μέσο, από το φρέον. Αυτό μάλιστα λειτουργεί με R410α. Και όταν πήγα να καθαρίσω το καπάκι, λέω κάτσε, λέω, θα σας το αφήσω για να το δείτε κιόλας εσείς, και άφησα ένα σημείο, αυτό ήταν μουσκεμα να καταλάβετε. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι ο συμπιεστής εδώ πάνω, που υπάρχει μία μόνωση η οποία επιτρέπει μόνο στους ακροδέχτες του να βγουν έξω για να συνδεθεί με τα τρία καλώδια που λέγαμε πριν, μαύρο, άσπρο, κόκκινο, αυτή η μόνωση προφανώς λόγω παλαιότητας, ίσως και αστοχίας κατασκευής από το εργοστάσιο, έχασε τις ιδιότητές της και σιγά σιγά άρχιζε το ψυκτικό μέσο να φεύγει από αυτό το σημείο. Οπότε και να είχα φέρει το ψυκτικό και θα λέγαμε να η βαλβίδα χάνει, θα την αλλάζαμε. Πιθανόν δεν θα ανοίγαμε το μηχάνημα μέσα για περαιτέρω έλεγχο. Πάλι το ίδιο θα γινόταν. Κάποια στιγμή θα το έπαιρνα στο χέρι. Οπότε, για όλους όσους σπουδάζετε και θέλετε να δείτε έτσι κάποια πράγματα παραπάνω, για όλους τους φίλους του DIY, οι οποίοι, ξαναείπα παιδιά, αναλαμβάνουν κεραία την ευθύνη για να ασχοληθούν με ηλεκτρικό ρεύμα, το οποίο μπορεί να τραυματίσει, να ακροτηριάσει, ακόμη και να σκοτώσει έναν άνθρωπο. Και για όλους εσάς οι οποίοι δεν έχετε ιδέα από αυτά, απλά έτσι λαμβάνετε μερικές συμβουλές και σας αρέσει να βλέπετε τα βίντεό μου, καλέστε παιδιά κάθε χρόνο τον ψυκτικό σας. Καλέστε τον ψυκτικό σας κάθε χρόνο. Ο άνθρωπος πέρα από καθαρισμούς και τα λοιπά θα δει τις πιέσεις του μηχανήματος, ακόμη και σε inverter μηχάνημα που δεν μπορούμε να μετρήσουμε με τη μέθοδο που σας είχα δείξει, με τη μέθοδο του superheat στο προηγούμενο βίντεο. Παρόλα αυτά, ακόμη και χωρίς να ανακτήσει και να ζυγίσει το ψυκτικό μέσο, μπορεί περίπου να καταλάβει αν το μηχάνημα πάσχει από υπερπλήρωση ψυκτικού μέσου ή από υποπλήρωση ψυκτικού μέσου. Γιατί είναι κρίμα να συμβαίνουν αυτά. Βέβαια, εδώ δεν θα καταφέραμε κάτι. Ούτως ή άλλως, εδώ δεν μπορεί να κάνεις κάτι ώστε να μονώσεις αυτή τη διαρροή. Ούτως ή άλλως θα αλλάζαμε συμπιεστή. Λοιπόν, αυτά από μένα. Να σας πω, γιατί παρέλειψα, πώς το κατάλαβα αρχικά ότι το μηχάνημά μου άρχισε να χάνει φρέον. Το κατάλαβα γιατί όταν έσβηνε ο συμπιεστής, και ένας συμπιεστής, παιδιά, on-off της τεχνολογίας εκείνης, ακούγεται ακόμη και μέσα στο σπίτι ότι κάτι βουίζει όταν λειτουργεί. Όταν έσβηνε, στη μέσα μονάδα άκουγα κρακ, ήταν οι πάγοι οι οποίοι σπάγανε και έβγαινα έξω και έβλεπα ότι μόνο τότε ξεκίναγε να τρέχει νερό. Γιατί συνέβαινε αυτό? Διότι εφόσον έχει χαθεί μια πολύ μεγάλη ποσότητα ψυκτικού μέσου
Και εφόσον αυτά τα παλιά air condition δεν έχουν ηλεκτρομαγνητική βαλβίδα όπως τα σημερινά inverter, τα οποία μπορούσαν να μας καλύψουν αυτό το σύμπτωμα και να το κουκουλώσουν, με τόσο χαμηλή πίεση, το ψυκτικό μέσο στον εξατμιστή στη μέσα μονάδα βρισκόταν σε υπερβολικά χαμηλή θερμοκρασία, πολύ κάτω των 0 βαθμών Κελσίου. Οπότε τα συμπυκνώματα, πριν προλάβουν να συμπυκνωθούν και να τρέξουν ως νερό, παγώνανε επάνω. Γι' αυτό και το air condition δεν έβγαζε νερό κατά τη λειτουργία του συμπιεστή και έβγαζε όταν έσβηνε ο συμπιεστής και άκουγες μέσα αυτό το κρακ-κρακ που σπάγανε οι πάγοι. Δηλαδή, έτσι αυτομάτως είχα καταλάβει ότι σίγουρα δουλεύω με χαμηλή πίεση. Στα inverter, βέβαια, επειδή εκεί θα επέμβει εκτονοτική, υπάρχουν transducers, υπάρχουν μορφοτροπίες που μετράνε την πίεση εσωτερικά του φρέων, υπάρχουν πολλά συστήματα. Ίσως η εκτονοτική να έμενε παραπάνω ανοιχτή και να προσπαθούσε δηλαδή να ανεβάσει λίγο τη θερμοκρασία του ψυκτικού μέσου μέσα και ίσως να μας κάλυπτε το πρόβλημα. Εδώ πέρα εγώ δεν έχω δικαιολογία, ήξερα τι γινότανε. Βέβαια θα σας λέω, και να είχα καταφέρει τα ωράριά μου που να είχα φωνάξει ένα ψυκτικό, πάλι θα καταλήγαμε να χάσουμε από εδώ το ψυκτικό μέσο, από το κεφάλι δηλαδή του συμπιεστή, και να χρειαστούμε καινούριο συμπιεστή από την αρχή. Λοιπόν, τι θα κάνω εγώ τώρα με αυτό το κλιματιστικό? Αν δεν βρω κάποιον συμπιεστή, είτε καινούριο ξεχασμένο σε κάνα eBay, είτε μεταχειρισμένο που να ξέρω ότι είχε λειτουργήσει σε σωστές συνθήκες και ελάχιστα ώστε να αξίζει η επισκευή του, πολύ απλά θα αγοράσω καινούριο κλιματιστικό. Αν δω ότι αξίζει η επισκευή του, θα επισκευάσουμε το ίδιο. Τώρα έχω ένα 12 inverter, το οποίο επικοινωνεί αν ανοίξεις μια πόρτα με το χώρο μέσα στο στούντιο. Το έχω τσιτώσει το καημένο, φοβάμαι ότι θα πάρω και αυτό το air condition στο χέρι, γιατί ένα 12 για όλο αυτό το χώρο, και εδώ όπως σας είπα ο προσανατολισμός είναι νότιος. Μην κοιτάτε που έχουμε κατεβάσει τέντες και είμαστε σε σκιά, επειδή από πάνω υπάρχει άλλο ρετυρέ. Βράζουν όλα, βράζουν τα βάνια, βράζουν τείχη. Μέσα δεν στέκεσαι χωρίς air condition, πόσο μάλλον να δουλεύουν υπολογιστές κτλ. Θα δούμε τι θα κάνουμε. Πάντως να ξέρετε ότι είτε προχωρήσω σε αντικατάσταση του συμπιεστή, είτε προχωρήσω σε απεγκατάσταση όλου του συστήματος και βάλω ένα καινούργιο 24, είτε ένα 12 που ήταν βοηθητικό σε αυτό το χώρο που είχε χαλάσει, που εκείνο θέλει πέταμα, πάρω ένα καινούργιο 12 ώστε να ξεκουράσω το άλλο 12, θα δούμε τώρα. Θα σας κάνω βίντεο και πώς αποκολλούμε το συμπιεστή και βάζουμε τον καινούργιο μας συμπιεστή, πώς κάνουμε το λεγόμενο brazing, πώς κάνουμε δηλαδή τη συγκόλληση με ασετιλίνη και οξυγόνο, πώς περνάμε άζωτο μέσα στο κύκλωμα εκείνη τη στιγμή ώστε να μην έχουμε οξυδώσεις εσωτερικά στους χαλκοσωλήνες. Τώρα θα σας δείξω και πώς γίνεται το κενό, αλλά για το ψυκτικό μέσο οπωσδήποτε θα έρθει κάποιος ψυκτικός για να κάνει τη συμπλήρωση στο κύκλωμα, και αν θέλει ο άνθρωπος βέβαια να διαφημιστεί και εκείνο στη δουλειά του, θα έχουμε τραβήξει ένα βιντεάκι. Αν όμως κάνω ένα 24, μια εγκατάσταση εγώ από την αρχή, είτε από εκείνο το σημείο που ένα 12 που είναι παροπλισμένο το βάλω για να βοηθήσω το άλλο 12, που εκεί στην ουσία δεν χρειάζεται πιστοποιητικό να αγοράσω δηλαδή φρέον, το φρέον είναι στην εξωτερική μονάδα, δεν χρειάζομαι, που δεν έχω ούτως ή άλλως πιστοποιητικό διαχείρισης φθοριούχων αερίων. Θα σας κάνω βίντεο με όλη την εγκατάσταση, πώς κάνουμε κενό, πώς κάνουμε την αρχική εκκίνηση και πώς βλέπουμε στα μανόμετρά μας, έστω και σε ένα inverter, ότι το μηχάνημα δουλεύει με ασφαλή ποσότητα ψυκτικού μέσου. Λοιπόν, αυτά από εμένα. Ξαναλέω, παιδιά, είναι δική σας η ευθύνη όταν αρχίσετε και βγάζετε καλύματα και μπαίνετε σε περιοχές στις οποίες υπάρχει υψηλή τάση. Είναι δική σας η ευθύνη να μην προκαλέσετε κάτι ώστε να φύγει το φρέον στην ατμόσφαιρα από μία λάθος σύνδεση, διότι ναι μεν τα καινούργια ψυκτικά μέσα όπως το R410α, το R32, το οποίο μάλιστα είναι και σχετικώς έφλεκτο, γι' αυτό προσέξτε. Γενικά όταν είστε σε επαφή με αυτά τα ψυκτικά μέσα μπορεί να μην τρυπάει το όζον όπως τρύπαγε το R22, αλλά συμβάλλουν απίστευτα και φοβερά στο φαινόμενο του θερμοκηπίου. Ήδη βλέπετε τον πλανήτη τον έχουμε ψιλοκαταστρέψει, έχουμε χάσει τις εποχές. Γενικά και εγώ δεν είμαι το άτομο το οποίο είμαι πιστεύω full στο η κλιματική αλλαγή, αλλά βλέπω ότι έχουν αλλάξει πράγματα την τελευταία δεκαετία που δεν τα έβλεπα πιο μικρός. Να φυλάξουμε και λίγο την ατμόσφαιρα η οποία μας χαρίζει τη ζωή.
και φυλάξτε τον εαυτό σας, παιδιά, σε ό,τι έχει να κάνει με ηλεκτρικό ρεύμα, με κινούμενα μέρη, μη φάτε κανένα χέρι πουθενά κτλ. Αυτά λοιπόν από μένα, να είστε όλοι καλά, τα λέμε. Γεια σας.